Λοιπόν, ευχαριστούμε τον Κύριο. Θέλω να σας πω λίγο για το πώς θα προχωρήσουμε. Σας είπα ότι από σήμερα ξεκινάμε και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να έχουμε σταθερή συνάντηση κάθε Κυριακή βράδυ. Εγώ την περασμένη Κυριακή το πρωί στην εκκλησία μας παρέδωσα την ποιμαντορία στους ποιμένες που έχουμε 3 συναθρήσεις μέσα στην εκκλησία και παρέδωσα την ποιμαντορία στους ποιμένες της κάθε συνάθρησης. Και ευχαριστούμε τον Κύριο και είχαμε και την ευλογία με τη Λένα, οι ποιμένες αυτοί αντίστοιχα και το σώμα της Εκκλησίας να μας ελευθερώσουν και να μας αποστείλουν και στο έργο εδώ και σε όποιο άλλο έργο στην Αποστολική Διακονία έχει ο Κύριος για μας. Και η θέση μου στην Εκκλησία από εδώ και πέρα είμαι επίσκοπος πάνω στους ανθρώπους αυτούς, στους ανθρώπους που έχουν το έργο, αλλά το έργο το έχουν εκείνοι. Εγώ έχω να κάνω με τους ανθρώπους που είναι στην Διακονία. Έχουμε ακόμη μια συνάθρηση τοπική εκκλησία στην Γλυφάδα, έχουμε ακόμη άλλη μια τοπική εκκλησία στη Ρόδο και υπάρχουν ακόμη συναθρήσεις που ξεκινάνε και πιστεύουμε ότι ο Κύριος θα τις κάνει τοπικές εκκλησίες και η διακονία μου είναι να ασχοληθώ με τους ανθρώπους που κάνουν τη διακονία, όχι να κάνουν τη διακονία. Και ευχαριστώ τον Κύριο, μετά από 33 χρόνια ήμουν ποιμένας εκεί, 25 χρόνων ξεκίνησα, για να μην κάνετε την πρόσθεση, είμαι 58 τώρα, το Μάρτιο θα τα κλείσω. Okay. Δόξα στον Άγιο Θεό, ευχαριστούμε τον Κύριο, ο Θεός μας χάρισε πολλούς, πολύ ευλογημένους συνεργάτες. Δεν ξέρω αν άλλος ποιμένας στη γη έχει τόσα πολλά και τόσο ευλογημένα πρόσωπα κοντά του, όσα έχω εγώ στην Εκκλησία στην Αθήνα. Και αυτό που διαφαίνεται είναι και εδώ, αλλά ο Θεός ξέρει. Έτσι εδώ έχουμε έρθει να ξεκινήσουμε την τοπική εκκλησία εδώ, μια τοπική εκκλησία. Αυτό που έχω στο πρόγραμμά μου είναι ότι τουλάχιστον 2 Κυριακές το μήνα θα είμαι εδώ. Λέω τουλάχιστον γιατί θα είμαι και περισσότερες. Τις Κυριακές που δεν θα είμαι εγώ εδώ, μέχρι να έχουμε και ανθρώπους από την Λευκοσία που θα παίρνουν μέρος πλήρως στη διακονία, θα έρχονται άνθρωποι από την Αθήνα. Κάποιοι ξέρετε τη Μακό, θα έρχεται και εκείνη. Κάποιοι ίσως ξέρετε τον Νίκο τον Πέρο, την Ευανθία. Σε σειρά θα έρχονται και εκείνοι για να έχουμε κάθε Κυριακή συνάθρηση. Και ο σκοπός είναι να λειτουργήσουμε τη συνάθρηση με αυτόν τον τρόπο και από το Σεπτέμβρη να ξεκινήσουμε πλήρως, να ξεκινήσουμε σαν τοπική εκκλησία. Τώρα θέλω να πω το εξής. Το ενδιαφέρον μου δεν είναι να κτίσουμε απλά μια συνάθρηση, όπου υπάρχει η διακονία του λόγου, υπάρχει προσευχή, η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος και αυτό είναι όλο. Θέλουμε να κτίσουμε πραγματικά πνευματική ζωή μέσα σε ένα πίμνιο. Και θέλουμε ανθρώπους που θέλουν να συμμετέχουν καταρχήν στη διακονία εδώ ό,τι κάνουμε. Θέλω να το πω και το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω. Δεν περιμένω κάποιος που είναι σε μια τοπική εκκλησία να φύγει και να έρθει μαζί μας. Δεν είναι καλό, πρέπει να είμαστε πιστοί σε αυτά που ο Θεός μας έχει βάλει και όλοι στεκόμαστε μπροστά στον Κύριο. Αν όμως κάποιος είναι ελεύθερος και θέλει να συμμετέχει, ο τρόπος είναι να έρθει, να μπει κάτω από το πνεύμα της συνάθρησης εδώ και αν μπαίνει κάτω από το πνεύμα θα μπορεί να συμμετέχει και στην διακονία. Και θέλουμε να χτίσουμε και πέρα από τη συνάθρηση εδώ, θέλουμε να χτίσουμε στην προσευχή και να έχουμε ώρες που θα βρισκόμαστε να προσευχόμαστε, γιατί αυτό είναι βασικό για την Εκκλησία του Χριστού και θέλουμε ανθρώπους προσευχής που να ξέρουμε πως να στεκόμαστε μαζί, να προσευχόμαστε, να εξητάμε το θέλημα του Κυρίου και τα αιτήματα που υπάρχουν. Θέλουμε ανθρώπους που που μπορούν να συμμετέχουν στη λατρεία με οποιονδήποτε τρόπο, είτε με μουσικά όργανα, είτε με τη φωνή τους, ανθρώπους που θέλουν να μπουν στη διακονία, που θέλουν να υπηρετήσουν με οποιοδήποτε τρόπο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εάν κάποιος θέλει, ο τρόπος είναι να μπει κάτω από το πνεύμα της Εκκλησίας και αν μπαίνει κάτω από το πνεύμα θα αρχίσουμε να συνεργαζόμαστε βήμα-βήμα. Συγχωρέστε με, δεν σας ξέρω όλους, έτσι. Και δυσκολεύομαι λίγο να θυμάμαι και τα ονόματα, αλλά σιγά σιγά θα τα θυμηθώ. Μην απελπίζεστε. Αν σας ρωτάω και μετά σας ξαναρωτάω, μην απελπίζεστε, θα το θυμηθώ. Θα γίνει. Έτσι. Αλλά ευχαριστούμε τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Από τις 20 Μαρτίου πιστεύουμε, αυτή είναι η συμφωνία που έχουμε, ότι θα έχουμε ένα σπίτι εδώ με τη Λένα και για όποιον άλλο διάκονο έρχεται και πιστεύουμε ότι ο Θεός θα εργαστεί. Για μένα είναι μια μεγάλη αλλαγή, αλλά πρέπει να σας πω ότι έρχομαι με πολύ μεγάλη χαρά μέσα στην καρδιά μου, αισθάνομαι
ευνοημένος από τον Κύριο και με μεγάλη ευγνωμοσύνη ότι έχει ένα βήμα για τη ζωή μου. Δεν έχω κάποιον άλλο σκοπό, τα παιδιά μου μεγαλώνουν, ο σκοπός που έχουμε με τη Λένα είναι να υπηρετήσουμε τον Κύριο. Φυσικά ζει η μαμά της Λένας, δεν θέλουμε να την αφήσουμε, ούτε και τα παιδιά μας, αλλά το νούμερο ένα είναι να υπηρετήσουμε τον Κύριο. Και αυτός είναι ο τρόπος που στεκόμαστε. Τώρα, θέλω να σας πω ότι αυτή τη φορά θα είμαι εδώ στη Λευκοσία, γιατί θα πάω και στη Λεμεσό λίγο, μέχρι, όχι την Τρίτη που μας έρχεται, την άλλη Τρίτη θα είμαι εδώ στην Λευκοσία. Σας παρακαλώ, όποιος θέλει να συναντηθούμε, να επικοινωνήσει μαζί μου, να κλείσουμε ραντεβού. Εγώ είμαι εδώ για τη διακονία. Πρωί, βράδυ, κανονίζω τις δουλειές μου και θα μπορώ, έχω κάθε Τρίτη βράδυ και Πέμπτη βράδυ από τις 7.30 πέστε και μετά είμαι κλειστός γιατί έχω βιβλικό σχολείο διαδικτυακά. Τις άλλες ώρες είναι για τη διακονία. Και όποιος θέλει να μιλήσει μαζί μου, όποιος θέλει να ρωτήσει, όποιος θέλει να συμβουλευτεί, όποιος θέλει προσευχή, ό,τι θέλετε, γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ, για να κάνουμε διακονία. Όποιος θέλει να μαζέψει όλα τα ερωτηματικά της γραφής και πιστεύει ότι εγώ έχω όλες τις απαντήσεις, θα απογοητευτείτε γιατί δεν τα ξέρω. Αλλά αυτά που έχω μπορώ να τα πω, έτσι, είτε είστε σε αυτή την πόλη, είτε είστε σε άλλη πόλη. Εγώ είμαι Αθηναίος, ξέρετε να σας πω τι σημαίνει Αθηναίος. Αθηναίος σημαίνει ότι μια διαδρομή 50 λεπτά δεν είναι κάτι φοβερό. Ένα. Δεύτερο, Αθηναίος σημαίνει ότι ό,τι κλειδιά μου δώσετε για πόρτα θα την κλειδώσετε, θα την αφήσω ξεκλείδωτη. Γιατί εδώ βλέπω αφήνετε ξεκλείδωτες τις πόρτες. Επίσης, στο κόκκινο φανάρι έχω πρώτη ταχύτητα. Περιμένω να φύγω. Εδώ βγάζουν, περιμένουν, έχουν και τα αυτόματα. Αλλά εγώ είμαι Αθηναίος. Σιγά σιγά θα γίνω. Κυπρέος. Σιγά σιγά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι κατανοητά όσα λέω. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Δεν ξέρω αν ξεχνάω κάτι. Μήπως είναι κάτι βασικό, κάποιος σκέφτεται εδώ που θέλει να ρωτήσει. Ναι, παρακαλώ. Εμείς ευχαριστούμε που είστε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ακούστε, εγώ όταν ήμουνα 20 χρόνων σώθηκα. Ο Κύριος με έσωσε. Ξέρετε τι σημαίνει αυτή η λέξη. Ήμουνα για κάπου αλλού και ο Κύριος με έσωσε. Εγώ είμαι σωσμένος. Και η ζωή μου από εκείνη την ημέρα έγινε ο Κύριος. Ο γιος μου πήγε στρατιώτης, την Παρασκευή ορκίστηκε. Και δεν ήταν πολύ εύκολο για μένα, γιατί ήταν και μικρός, πήγε και πριν την ώρα του. Αλλά άρχισα να θυμάμαι όταν πήγα εγώ στρατιώτης. Γιατί εγώ πίστεψα όταν ήμουν στρατιώτης. Και μια μέρα που προσευχόμασταν, με επισκέφτηκε ο Κύριος αυτό που σας είπα. Όταν με επισκέφτηκε ο Κύριος, δεν είπα τίποτα σε κανέναν. Σε 3 μέρες έφυγα με μετάθεση. Και πήγα μακριά από το σπίτι μου. Πρώτη φορά πήγα στα Χανιά. Ήμουνα στην αεροπορία και πήγα στο ακροτήρι, στο αεροδρόμιο. Και ο Χριστός έγινε το νούμερο 1 της ζωής μου. Τώρα, εγώ μέχρι να συναντήσω τον Κύριο, ήμουνα στην εκκλησία, ήμουνα καλό παιδί, δεν υπήρχε αμαρτία στη ζωή μου. Δηλαδή, φυσικά ήμουν άνθρωπος αμαρτωλός. Τίποτα φοβερό. Ήμουνα της εκκλησίας, συμμετείχα σε όλα, δεν έλειψα ποτέ από την εκκλησία, δεν έλεγα ψέματα, δεν έβρισα ποτέ, δεν έχω βρει ποτέ στη ζωή μου. Ευχαριστώ τον Θεό. Δεν έκανε επανάσταση στο σπίτι μου, αν και ήμουν το αγόρι της οικογένειας. Τίποτα. Δεν με ψάχνανε τα βράδια. Τίποτα. Ήμουν ένα καλό παιδί εκκλησίας. Αλλά συνάντησα τον Κύριο. Αυτό έγινε. Αυτή ήταν η διαφορά. Και ο Κύριος με έσωσε. Και όταν πήγα στα Χανιά, άρχισα να ζω με τον Κύριο. Ο Κύριος έγινε το νούμερο 1 στη ζωή μου. Και θυμάμαι μετά, γύρισα στο σπίτι μου. Και όταν γύρισα στο σπίτι μου, με είδαν οι γονείς μου, έκανα 1 μήνα να γυρίσω, να πάρω μια άδεια, ένα Σαββατοκύριακο. Και γύρισα πίσω και όταν ήμασταν εκεί, μακαλιές, φιλιά, Δημήτρη που είσαι, πώς περνάς, εκείνο το άλλο, άρχισα να λέω διάφορα. Και μετά τους είπα, καλά, απόψε, θα προσευχηθούμε. Και ο μπαμπάς μου, τη μαμά μου, κοιταγόντουσαν, τι έπαθε αυτός. Μέχρι εκείνη την ώρα εγώ ήμουν στον κόσμο μου, θα προσευχηθούμε. Δεν θα προσευχηθούμε. Και ξέρετε, πρέπει να υπηρετήσουμε τον Κύριο και πρέπει να κάνουμε αυτό. Ο πατέρας μου με τη μητέρα μου κοιταγόντουσαν κεραυνό κατά πια αυτός τι έγινε. Ο Κύριος άγγιξε τη ζωή μου. Και ευχαριστώ τον Θεό. Έχω ευγνωμοσύνη στον Κύριο. Ούτε αισθάνομαι ότι θυσιάζομαι, ούτε τίποτα. Αισθάνομαι ευνοημένος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αμήν. Ωραία. Δόξα στον Άγιο Θεό. Τώρα θέλετε να έχουμε λίγο από το Λόγο του Θεού. Δόξα στον Άγιο Θεό. Η Γραφή λέει στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, θα σας πω μερικά απ' έξω και μερικά θα σας τα διαβάσω από μέσα. Στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο λέει στο 4ο κεφάλαιο ότι ο Χριστός
Αφού πήγε και βαπτίστηκε από τον Ιωάννη τον Βαπτιστή, το χρίσμα του Θεού ήρθε πάνω του. Το Άγιο Πνεύμα ήρθε πάνω του σε μορφή περιστέριου. Και μετά ο Ιησούς έφυγε από εκεί και πήγε ξανά από αυτό το περιστατικό, πήγε στη συναγωγή της γειτονιάς του. Για πρώτη φορά, αφού το χρίσμα του Θεού ήρθε πάνω. Και όταν πήγε εκεί στη συναγωγή, του δώσανε το βιβλίο να διαβάσει και του δώσανε το βιβλίο του Ισαΐα. Τα βιβλία τότε ήταν ρολά που άνοιγαν. Έτσι. Και πήρε το βιβλίο, το άνοιξε και άρχισε να διαβάζει. Και άρχισε να διαβάζει από το 61ο κεφάλαιο του Ισαΐα. Και αυτό που διάβασε είναι το εξής. Πνεύμα Κυρίου είναι πάνω μου, γι' αυτό με έχρισε, με απέστειλε για να φέρω τα χαρμόσυνα νέα στους φτωχούς, για να γιατρέψω τους συντριμμένους στην καρδιά, για να κηρύξω ελευθερία στους αιχμαλωτούς και ανάβλεψη στους τυφλούς, να αποστείλω τους τσακισμένους σε ελευθερία, για να κηρύξω ευπρόσδεκτο χρόνο του Κυρίου. Και η Γραφή λέει, και αφού έκλεισε το βιβλίο, το έδωσε στον υπηρέτη και κάθισε. Και τα μάτια όλων στη συναγωγή ήταν στραμμένα επάνω του. Γιατί? Δεν ήταν περίεργο κάποιος να διαβάσει αυτό το σημείο από τον Ισαΐα, αλλά ο τρόπος που το διάβασε ο Ιησούς δεν ήταν σαν να έλεγε ο Ισαΐας λέει για κάποιον, που οι μεταφραστές των Εβραίων έλεγαν για τον Μεσσία, γιατί Μεσσίας, η εβραϊκή λέξη Μεσσίας στα ελληνικά είναι Χριστός, δηλαδή ο χρησμένος. Δεν ήταν σαν να το είπε έτσι, αλλά ο τρόπος που το διάβασε είναι σαν εκείνος να το έλεγε εκείνη τη στιγμή σε αυτούς. Υπήρχε μια παρησία. Πνεύμα Κυρίου του Θεού είναι πάνω μου. Ο Κύριος με έχρισε. Με απέστειλε προς τους φτωχούς για να ευαγγελίσω τους φτωχούς. Για να γιατρέψω αυτούς με τη συντριμμένη καρδιά. Για να ελευθερώσω τους αιχμαλώτους, για να φέρω στους τυφλούς ανάβλεψη, για να γιατρέψω τους τσακισμένους, να τους αποστείλω σε ελευθερία, για να κηρύξω τη χρονιά της άφεσης. Ο τρόπος που το είπε είχε μια μεγάλη παρησία. Έκλεισε το βιβλίο και κάθισε κάτω. Μόλις κάθισε κάτω, τον κοιτάγαν όλοι. Πώς το είπε? Είχαν μες στο μυαλό τους αυτό, ξέρετε, που δεν θέλαν να παραδεχθούν, φοβόντουσαν να το παραδεχθούν. Και όταν το είπε αυτό και όλοι άρχισαν να το κοιτάνε, άρχισε να τους λέει ότι σήμερα εκπληρώθηκε στα αυτιά σας αυτή η Γραφή. Δηλαδή πραγματικά εκπληρώθηκε στα αυτιά σας. Αυτό είναι το εκπληρώθηκε είναι μια πολύ ιδιαίτερη φράση για τις προφητείες. Σημαίνει κάτι που έχει προφητευθεί, τώρα γίνεται, εκπληρώνεται. Άρα τους είπε, εγώ είμαι ο Μεσσίας, εγώ είμαι το πρόσωπο. Και μετά ξεκίνησε μια ολόκληρη διαμάχη, άρχισαν να σκέφτονται, αυτός είναι ο Μεσσίας, αυτός που γεννήθηκε και μεγάλωσε 3 στενά παρακάτω, είναι δυνατόν, που ξέρουμε την οικογένειά, ο Μεσσίας θα έχει, ξέρω εγώ, θα έρθει από κάπου, θρυλικά θα φανερωθεί, δεν θα ξέρουμε από πού είναι, δεν ξέρω τι. Μετά ο Μεσσίας είναι αυτός ο γιος του Μαραγκού, που κι αυτός είναι Μαραγκός, που δεν σπούδασε και που ξέρουμε την οικογένειά. Έλα καλέ τώρα, είναι δυνατόν, δεν μπορούσαν να το δεχθούν και άρχισαν να τον αμφισβητούν. Και ο Χριστός τους μίλησε και τους είπε, δεν είναι η πρώτη φορά που αμφισβητείτε το χρήσμα του Θεού, τους είπε. Το ίδιο συνέβηκε και με τον Ηλία. Γιατί και με τον Ηλία, τους είπε, υπήρχαν πολλές γυναίκες χήρες στο Ισραήλ όταν έγινε πείνα, αλλά καμία δεν τράφηκε από το χρήσμα του Θεού, εννοούσε, παρά μόνο μία στα Σάρεπτα της Σιδώνας, δηλαδή που ήταν έξω από το Ισραήλ. Ξέρετε τι σήμαινε αυτό? Σήμαινε ότι πάνω στον Ηλία υπήρχε αρκετό χρήσμα για να ταϊστεί υπερφυσικά κάθε χήρα του Ισραήλ. Αλλά δεν το έλαβαν γιατί δεν δέχθηκαν τον Ηλία. Μία που τον φιλοξένησε και κινήθηκε μαζί του, τράφηκε με υπερφυσικό τρόπο. Και μετά τους είπε και με τον Ελισεέ το ίδιο έγινε. Γιατί κανένας δεν θεραπεύτηκε, κανένας λεπρός δεν καθαρίστηκε από το Ισραήλ, παρά μόνο ο Νεεμάν που ήταν Σύριος. Σημαίνει ότι πάνω στον Ελισέ υπήρχε αρκετό χρήσμα για να θεραπευτούν όλοι οι λεπροί του Ισραήλ. Αλλά δεν πήγαν με τέτοια στάση στον χρησμένο του Θεού, γι' αυτό και δεν έλαβαν. Και άρχισαν να τον σπρώχνουν, τον πήγαν μέχρι την άκρη του γκρεμού και μετά λέει η Γραφή, διαπεράσας διαμέσου αυτόν αναχώρησε. Έφυγε. Αλλά θέλω να σας πω ότι ο Χριστός κράτησε αυτή τη διακήρυξη, αφού χρήστηκε, είναι η πρώτη διακήρυξη που έκανε για τον εαυτό του. Και έτσι έχει σημασία να καταλάβουμε ποιος είναι ο Ιησούς. Ο Ιησούς είναι αυτός που το χρήσμα του Θεού ήρθε πάνω του. Αυτό σημαίνει χρήσμα. Χριστός. Τώρα, τι είναι χρήσμα? Τι σημαίνει κάποιος είναι χρησμένος? Τι σημαίνει είναι ο Χριστός?
Αυτό περιγράφεται στις πράξεις των Αποστόλων, εάν θα πάτε, στο 10ο κεφάλαιο και στο εδάφιο 38, λέει το εξής. Είναι το περιστατικό που ο Απόστολος Πέτρος είναι μέσα στο σπίτι του Κορνήλιου και λέει το εξής. Πώς ο Θεός έχρισε τον Ιησού τον από Ναζαρέτ με πνεύμα Άγιο και με δύναμη, ο οποίος διήλθε ευεργετώντας και θεραπεύοντας όλους τους καταδυναστευόμενους από το διάβολο. Και μετά προσθέτει μια φράση. Γιατί ο Θεός ήταν μαζί του. Τώρα, εδώ είναι κάτι που πρέπει να καταλάβω τι σημαίνει Χριστός. Αυτή η τελευταία φράση εξήγει. Αυτή η φράση, ο Θεός ήταν μαζί του, ήταν σαν να λέμε, εμείς καμιά φορά λέμε, άντε ο Θεός μαζί σου, δηλαδή, εντάξει, είμαι μαζί σου, όπως λέμε καμιά φορά, πήγαινε εκεί και εγώ είμαι μαζί σου, δηλαδή, σκέφτομαι υπέρ σου, θέλω να πετύχεις, σου εύχομαι τα καλύτερα και θεωρούμε, ο Ιησούς ήταν σύμφωνα με το θέλημα του Θεού και ο Θεός ήταν μαζί του, άντε να πετύχεις Ιησού. Όχι, η φράση αυτή είναι κυριολεκτική. Ο Θεός ήταν μαζί του. Τι σήμαινε? Σήμαινε, ο Θεός ήταν μαζί του. Ο αιώνιος Θεός, ο ζωντανός Θεός ήταν πάνω του δια του Αγίου Πνεύματος. Αυτό είναι το χρήσμα. Είναι η θεϊκή δόξα πάνω σε μια ανθρώπινη ζωή, διαθέσιμη η θεϊκή δόξα προς εκδήλωση στο φυσικό κόσμο. Να το πω ξανά. Τι σημαίνει χρησμένος? Σημαίνει ότι ο Θεός ζωντανά, αληθινά ήταν πάνω του, ήταν μαζί του. Όταν πλησίαζε στον Ιησού συναντούσες τον Θεό. Τον Θεό που είναι πνεύμα, ήταν μαζί του δια του Αγίου Πνεύματος. Και ο Θεός είναι που ενεργούσε στη ζωή των ανθρώπων. Ο Θεός εκδηλώνονταν μαζί με τον Ιησού. Αυτό σημαίνει χρησμένος. Έτσι το χρήσμα του Θεού ήρθε πάνω του. Και έχει σημασία να καταλάβουμε όταν πήγε η αιμορροούσα και πήγε κρυφά από πίσω και άγγιξε το ρούχο του Ιησού, σκεφτόταν ότι αν αγγίξω το ρούχο του θα γιατρευτώ. Η δύναμη του Θεού εκδηλώθηκε και ήρθε πάνω της. Προσέξτε, η αιμορροούσα δεν είπε «Κύριε, σε παρακαλώ προσευχή σου για μένα». Δεν είπε τίποτα. Δεν είπε «Κύριε, ξέρεις, έχεις κάτι να κάνεις για μένα». Δεν είπε. Δεν είπε καν «Κύριε, εγώ είμαι άρρωστη και θα σε αγγίξω. Βάλε τώρα τα δυνατά σου. Έλα, θα σε αγγίξω τώρα και περιμένω δύναμη να έρθει». Τίποτα. Ο Ιησούς δεν ήξερε. Ο Ιησούς προχωρούσε. Πλήθος τον περιτριγύριζε. Οι μαθητές προσπαθούσαν να κάνουν δρόμο. Η αιμορροούσα έρθε από πίσω. Φανταστείτε μια γυναίκα που χάνει αίμα 12 χρόνια. Πόσο αδύναμη ήταν. Έρχεται από πίσω, αγγίζει το ρούχο του και γιατρεύεται. Και ο Χριστός λέει: δύναμη βγήκε από πάνω μου. Ποιος με άγγιξε? Ποιος με άγγιξε? Οι μαθητές λένε: Κύριε, τι ποιος με άγγιξε? Εδώ μας συνθλίβουν αυτοί εδώ. Τους κρατάμε με το ζόρι. Ποιος σε άγγιξε? Όλοι σε άγγιξαν. Όχι. Όχι ποιος μας πρόχνει. Ποιος με άγγιξε με τέτοιο τρόπο, ώστε το χρήσμα του Θεού να εκδηλωθεί. Ώστε ο Θεός να ενεργήσει στη ζωή του. Και η γυναίκα αυτή ήρθε κλαίγοντας, λέει η Γραφή. Και γιατί κλαίγοντας? Γιατί συντετριμμένη και πολύ όχι τροπιασμένη, ταπεινωμένη. Γιατί μια γυναίκα που έχανε αίμα γυναικεία απαγορευόταν να αγγίζει, ήταν ακάθαρτη. Και ό,τι άγγιζε ήταν ακάθαρτο. Και αν άγγιζες εκεί που άγγιζε, σύμφωνα με τον νόμο, ήσουν και εσύ ακάθαρτος. Αλλά αλληλούια, όταν κάτι είναι ακάθαρτο και αγγίζει τον Ιησού, δεν πάει το ακάθαρτο στον Ιησού, αλλά πάει η δύναμη του Θεού στον ακάθαρτο. Αλληλούια, πάει η χάρη του Θεού πάνω στον άνθρωπο. Έτσι πρέπει να καταλάβουμε. Ο Ιησούς ποιος είναι? Είναι ο Χριστός του Θεού. Δηλαδή ήρθε η θεϊκή δόξα πάνω του. Η θεϊκή δόξα για να εκδηλώνεται. Σας παρακαλώ προσέξτε. Πριν ο Ιησούς Χριστή από το Θεό δεν έκανε ούτε ένα θαύμα. Δεν είπε ούτε μία διδασκαλία. Δεν γιάτρεψε κανέναν, δεν ελευθέρωσε κανέναν, δεν δίδαξε κανέναν, δεν έκανε τίποτα. Όταν ήρθε το χρήσμα του Θεού, μετά άρχισε να κινείται από το χρήσμα του Θεού. Αυτός ήταν ο Χριστός του Θεού. Ο Θεός ήταν μαζί του. Επειδή ο Θεός ήταν μαζί του. Και όταν πλησιάσεις τον Ιησού, συναντάς τον Θεό. Αλληλούια. Πώς ο Θεός έχρισε τον Ιησού τον από Ναζαρέτ με πνεύμα Άγιο και με δύναμη, ο οποίος διήλθε ευεργετώντας και θεραπεύοντας πάντας
τους καταδυναστευομένους υπό του διαβόλου, επειδή ο Θεός ήταν μαζί του. Αλληλούια. Έτσι ο Ιησούς έγινε ο Χριστός του Θεού. Και από την ώρα που χρήστηκε, άρχισε να κινείται μέσα στον Ισραήλ και να διακηρύττει το όνομα του Κυρίου, και όσοι πίστευαν και ερχόντουσαν με πίστη, ο Θεός εκδηλώνονταν στη ζωή τους και οι άνθρωποι λάμπαναν. Λάμπαναν από τι? Από το Θεό του ουρανού. Λάμπαναν από τη δύναμη του Θεού. Λάμβαναν από την εξουσία του Κυρίου. Έτσι ο Ιησούς έγινε ο Χριστός. Και έκανε όλη τη διακονία που έκανε, μέχρι που ανέβηκε στο Σταυρό, πέθανε για τις αμαρτίες μας, τον έθαψαν και μετά αναστήθηκε από τους νεκρούς. Και η Γραφή λέει, στις πράξεις των Αποστόλων, στο δεύτερο κεφάλαιο, λέει ο Απόστολος Πέτρος, στο πρώτο κήρυγμα που έκανε την ημέρα της Πεντηκοστής, είναι στο 2.36, ας ξέρει λοιπόν ο Ισραήλ με βεβαιότητα ότι ο Θεός έκανε Κύριο και Χριστό αυτόν τούτον τον Ιησού, τον οποίον εσείς σταυρώσατε. Άρα ο Ιησούς και σήμερα είναι ο Χριστός του Θεού, σημαίνει όλο το χρήσμα του Θεού είναι πάνω του. Τι είναι χρήσμα? Είναι η θεϊκή δόξα προς εκδήλωση μέσω μιας ανθρώπινης ζωής. Είμαστε ok, να το πούμε ξανά. Τι είναι χρήσμα? Η θεϊκή δόξα. Τι είναι η δόξα? Η δόξα είναι η δύναμη, η εξουσία, κάθε ικανότητα του Θεού προς εκδήλωση στο φυσικό κόσμο μέσω μιας ανθρώπινης ζωής. Έτσι ο Ιησούς είναι ο Χριστός. Και θέλω να σας πω ότι σήμερα ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Και όχι μόνο είναι ζωντανός πάνω στο θρόνο του Θεού, αλλά διά του Αγίου Πνεύματος είναι ανάμεσά μας. Και συνεχίζει να γράφει ιστορία μέσα στην ανθρώπινη ζωή. Οι άνθρωποι που πιστεύουν στον Ιησού δεν είναι απλά οι αληθινοί πιστοί, αυτοί που πιστεύουν σε κάτι που έγινε στο παρελθόν. Αλλά οι άνθρωποι που πιστεύουμε στον Ιησού, είμαστε αυτοί που συναντήσαμε τον Ιησού στη ζωή μας. Δεν είναι, ξέρεις, περίπου το 32 μετά Χριστόν, άλλος λέει το 28 μετά Χριστόν πέθανε στο Σταυρό και μετά αναστήθηκε. Όχι, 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 σας παρακαλώ. Το 1987 ήρθε στη ζωή μου. Έχω κι άλλα να πω από πιο πριν, γιατί ζούσα μέσα σε ένα περιβάλλον που οι γονείς μου έφεραν την παρουσία του Κυρίου. Και μετά μπορώ να σας πω βήμα-βήμα τι έκανε στη ζωή μου. Μέχρι να σας πω για το 2025, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Είναι ζωντανός, είναι εδώ στη γη και είναι ζωντανός. Και αυτός είναι το πρόσωπο που καθώς πιστεύεις σε Αυτόν, η δόξα του Θεού εκδηλώνεται στη ζωή. Και τι κάνει η δόξα του Θεού? Ο Χριστός το μαρτύρησε. Το μαρτύρησε με τη διακήρυξη αυτή που διάβασε από το 61 κεφάλαιο του Ισαΐα. Τι κάνει? Πρώτα απ' όλα λέει, ο Κύριος με έχρισε και με απέστειλε. Τι να κάνω? Γιατί το χρήσμα πάντα σε κάνει κάτι να κάνεις. Τι να κάνω? Να ευαγγελίσω τους φτωχούς. Εδώ δεν είναι οικονομικό το θέμα. Εδώ οι φτωχοί είναι οι άνθρωποι με την συνείδηση της αναξιότητας μπροστά στο Θεό. Γι' αυτό και η επί του όρους ομιλία, οι μακαρισμοί ξεκίνησαν «Μακάρι η πτωχή το πνεύματι». Εμείς όταν ήμασταν μικροί λέγαμε «Μακάρι η πτωχή το πνεύματι». Λέγαμε για διάφορους. Αλλά ο Χριστός δεν είπε «οι χαζοί». Ο Χριστός είπε «Μακάρι αυτοί που αισθάνονται ότι δεν είναι άξιοι για τον Θεό». Αυτοί είναι μακάρι, αυτοί είναι ευλογημένοι. Θυμάστε την παραβολή, είναι Λουκάς 18 αν θυμάμαι καλά. Ο Φαρισαίος πήγε στο ναό και ο τελώνης πήγε στο ναό. Ο Φαρισαίος είπε «Σε ευχαριστώ Κύριε, γιατί δεν είμαι σαν τους άλλους ανθρώπους. Νηστεύω 2 φορές την εβδομάδα, αποδεκατίζω όσα έχω και δεν είμαι μοιχός, δεν είμαι άρπαγας και δεν είμαι και σαν αυτόν τον τελώνη». Έτσι είπε. Και ο τελώνης, λέει η Γραφή, χτύπαγε, δεν τολμούσε ούτε τα μάτια του να σηκώσει. Χτύπαγε το στήθος του και έλεγε «Ο Θεός ελέησέ με τον αμαρτωλό». Και ο Χριστός είπε «Αυτός έφυγε δικαιωμένος και όχι ο άλλος». Έτσι ο Χριστός όταν είπε «Μακάρι η πτωχή το πνεύματι», αυτοί που έχουν συνείδηση της αμαρτωλότητάς τους, της αναξιότητάς τους. Και ποιο είναι το χρήσμα του Κυρίου? Το χρήσμα του Κυρίου είναι «Ήρθα να φέρω τα καλά νέα στους φτωχούς». Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει, ο Χριστός έρχεται στη ζωή των ανθρώπων. Είσαι αμαρτωλός, έχω ένα καλό νέο να σου φέρω. Υπάρχει σωτηρία για σένα.
υπάρχει λύτρωση των αμαρτιών. Υπάρχει αποκατάσταση των αμαρτιών. Υπάρχει ελευθερία στη συνείδηση κάτω από το αίμα της θυσίας μου. Και θέλω να σας το πω αυτό. Ο Χριστός σώζει αμαρτωλούς. Ο Χριστός σώζει. Ο Χριστός δεν ψάχνει καλούς ανθρώπους. Ο Χριστός δεν ψάχνει καλούς ανθρώπους. Ο Χριστός ψάχνει τον οποιοδήποτε. Ο Χριστός ψάχνει αμαρτωλούς. Και ξέρετε τι κάνει? Τους σώζει. Αν πιστέψεις στο Χριστό, το αίμα του Χριστού θα σε καθαρίσει από κάθε αμαρτία. Είναι η δύναμη του αίματος του Χριστού. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει ποτέ την ιστορία του Nick the Greek. Ήταν Έλληνας μαφιόζος στο εξωτερικό. Και πήγε αυτός, δεν τον πλησίαζε άνθρωπος, αρχιμαφιόζος. Και τον πλησίασε ένας πιστός του Θεού και του είπε: ο Θεός σε αγαπάει. Και είπε: τολμάς να μου μιλάς σε μένα, του λέει, θα βγάλω το μαχαίρι μου και θα σε κόψω 1000 κομμάτια. Και του λέει αυτός ο πιστός: αν με κόψεις 1000 κομμάτια, κάθε κομμάτι μου θα σου λέει ο Χριστός σε αγαπάει. Και η καρδιά αυτού του ανθρώπου έσπασε. Είπε: ο πατέρας μου ποτέ δεν μου είπε ότι με αγαπάει. Η μάνα μου ποτέ δεν μου είπε ότι με αγαπάει. Κανείς στη ζωή μου ποτέ δεν με αγάπησε. Πρώτη φορά άκουσα ότι κάποιος με αγαπάει, όταν ο άνθρωπος αυτός μου είπε: ο Χριστός σε αγαπάει. Αλληλούια. Ο Χριστός αγαπάει τον αμαρτωλό. Γι' αυτό ήρθε, για να βρει και να σώσει αυτόν που έχει χάσει τον δρόμο του, το απολωλός πρόβατο. Και ο Χριστός σώζει. Θέλω να το μαρτυρήσω απόψε, να το διακηρύξω απόψε. Δεν αμφισβητώ τη σωτηρία κανενός, αν και δεν σας ξέρω όλους, εσείς ξέρετε. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο Χριστός σώζει. Και αν πιστέψεις στον Χριστό, η σωτηρία έρχεται. Η εξουσία της αμαρτίας σπάει πάνω από τον άνθρωπο. Η εξουσία του κόσμου σπάει από τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος εξαγοράζεται με το αίμα του Ιησού Χριστού και γίνεται του Θεού. Υπάρχουν καλά νέα. Αλληλούια. Ο Χριστός κάνει τη διαφορά. Σας παρακαλώ, μην πιστεύετε είμαστε της Εκκλησίας και θα πάμε στον ουρανό. Μην τα πιστεύετε αυτά. Αυτό που παίζει ρόλο είναι αν είμαστε του Χριστού. Αν είμαστε του Χριστού και ο Χριστός σώζει. Αλληλούια. Και θέλω να σας πω, είναι ζωντανός ο Χριστός. Σώζει αμαρτωλούς. Αλληλούια. Είναι ευλογημένο το όνομα του Κύριου μας. Ο Κύριος σώζει. Και σώζει απόψε. Εάν δεν έχεις βιώσει τη σωτηρία του Ιησού Χριστού, πρέπει να επικαλεστείς το όνομά του. Όποιος αν επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Αλληλούια. Έτσι διακήρυξε ο Απόστολος Πέτρος την πρώτη μέρα, στην μέρα της Πεντηκοστής, το πρώτο κήρυγμα. Έτσι διακήρυξε ο Παύλος, Ρωμαίους 10. Όποιος αν επικαλεστεί με πίστη το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Γιατί ο Χριστός σώζει. Αλληλούια. Και πρέπει να ξέρεις ότι είσαι σωσμένος. Μερικοί άνθρωποι αρέσκονται, λένε, είμαι κοντά, είμαι έτσι κάπου γύρω-γύρω, ασχολούμαι, πλησιάζω. Άκουσε με, ο σκοπός είναι να είσαι μέσα. Και το να είσαι σωσμένος δεν σημαίνει τα ξέρεις όλα, μην το πιστεύεις αυτό και θα μπορείς να ερμηνεύσεις όλη τη γραφή και να απαντήσεις όλα τα ερωτηματικά. Δεν είναι αλήθεια. Θα ξέρεις όμως ότι είσαι σωσμένος. Θα ξέρεις ότι είσαι του Χριστού, ότι είσαι αγορασμένος. Ο Απόστολος Πέτρος λέει πρώτο κεφάλαιο, στην πρώτη του επιστολή, πρώτο κεφάλαιο, γνωρίζοντας ότι δεν λυτρωθήκατε από τη μάταιη πατροπαράδοτη διαγωγή σας, με φθαρτά, ασήμι ή χρυσάφι, αλλά με το πολύτιμο αίμα του Ιησού Χριστού, σαν αμνού άμμονου και άσπρου, που πρόσφερε και έχουμε εξαγοραστεί από το αίμα του Χριστού. Η δύναμη της σωτηρίας. Σας είπα, ήμουν ένα καλό παιδί, ήμουν ένα παιδί εκκλησίας, ένα παιδί οικογένειας. Υπήρχε ένα βάρος πάνω μου. Ένα βάρος που δεν μπορούσα καλά να το συνειδητοποιήσω. Την ημέρα εκείνη που συνάντησα τον Κύριο, αυτό που κατάλαβα ήταν σαν να κουβαλούσα μια κολόνα. Που η έδρα της ήταν εδώ μέσα μου και η κολόνα πήγαινε, χανόταν στον ουρανό. Και εκείνη την ημέρα αισθάνθηκα ότι κάποιος πήρε αυτό το βάρος από πάνω μου. Και η καρδιά μου, η συνείδησή μου ελευθερώθηκε. Αισθάνθηκα την εξουσία κάποιου που έχει να συγχωρεί ότι με συγχώρεσε. Αλληλούια, ο Χριστός σώζει. Υπάρχουν καλά νέα σήμερα. Αλληλούια. Και επίσης είπε το εξής. Με απέστειλε για να γιατρέψω τους συντριμμένους στην καρδιά.
Και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ζήσει πράγματα και είναι συντριμμένοι μέσα στην καρδιά τους. Υπάρχουν δύο τρόποι να είμαστε συντριμμένοι στην καρδιά. Είτε είμαστε θύματα, είτε είμαστε θύτες. Καταλαβαίνετε τις λέξεις, δεν ξέρω αν τις χρησιμοποιείτε εδώ. Μερικές φορές η καρδιά μας είναι συντριμμένη από τι μας έκανα, από τι βιώσαμε στη ζωή μας. Η μεγαλύτερη συντριβή κάποιου είναι από το τι έκανε ο ίδιος. Εγώ τι έκανα, πώς έφτασα εκεί που έφτασα, πώς ξέπεσα εκεί που ξέπεσα. Ο Χριστός ήρθε να γιατρέψει αυτούς με τη συντηρημένη καρδιά. Δεν ξέρω ποιο είναι το παρελθόν σου, αλλά ο Χριστός αυτό που κάνει είναι σε ξεκολλάει από το παρελθόν σου. Εάν κάποιος είναι εν Χριστώ, είναι ένα καινούριο κτίσμα. Τα αρχαία παρήλθαν, όλα έγιναν καινούρια, λέει η Γραφή. Έχετε προσέξει τον Απόστολο Παύλο. Ο Απόστολος Παύλος ήταν ο διώκτης Σαούλ. Ο Χριστός ήρθε στη ζωή του. Όταν ήρθε στη ζωή του, δεν του είπε Παύλο, Σαούλ, καλύτερα, γιατί Παύλο, ξέρετε, εδώ στην Κύπρο τον βγάλανε Παύλο. Αν διαβάσετε τη Γραφή. Ήταν το διεθνές όνομα, σαν να πούμε κάποιον πόλεμης τώρα και να βγει στον αγγλοσαξονικό κόσμο και να τον καταλαβαίνουν. Αλλά ο Χριστός δεν του είπε Σαούλ, εγώ είχα σχέδια για σένα. Από την κοιλιά της μητέρας σου είχα προσδιορίσει να κηρύττεις το όνομά μου στα έθνη. Και εσύ πήγες και έγινες Φαρισαίος, δίωξες την εκκλησία, σκότωνες ανθρώπους. Τι να κάνουμε τώρα. Καλά που είχε αυτή την κολόνα εδώ, πήγαινε κρύψω από πίσω εκεί ή πίσω από τίποτα πιστούς και τέλος πάντων θα δούμε, θα είσαι στην ουράνια βασιλεία κατά κάποιο τρόπο, ίσως, ποιος ξέρει, αν και εφόσον. Όχι. Ο Κύριος τον ελευθέρωσε από το παρελθόν του. Και του είπε το αρχικό σχέδιο είναι να είσαι Απόστολος των Εθνών. Αυτό το σχέδιο θα εκπληρώσει στη ζωή σου. Και δεν έχει σημασία τι έχεις κάνει. Και αυτό κάνει ο Χριστός στη ζωή των ανθρώπων. Μας ελευθερώνει από το παρελθόν. Μας θεραπεύει την τσακισμένη μας καρδιά. Μια τσακισμένη καρδιά δεν μπορεί να ονειρευτεί. Δεν μπορεί να οραματιστεί. Μια τσακισμένη καρδιά δεν μπορεί να τροπάρει δύναμη για να ξεκινήσω ξανά, για να περπατήσω σε αυτά που έχει ο Θεός. Γιατί η καρδιά μου είναι τσακισμένη. Ο Χριστός γιατρεύει τη τσακισμένη καρδιά. Αλληλούια. Ο Χριστός γιατρεύει τη τσακισμένη καρδιά. Όχι γιατρεύε τις τσακισμένες καρδιές. Γιατρεύει σήμερα ο Κύριος, γιατρεύει τη τσακισμένη καρδιά. Αν έχεις μια τσακισμένη καρδιά, ο Χριστός τη γιατρεύει. Αλληλούια. Δίνει δύναμη στους ατονισμένους και ισχύ στους αδύνατους. Δίνει δύναμη στους ατονισμένους και ισχύ στους αδύνατους. Το όνομά του είναι ο Κύριος σηκώνει τους πεσμένους. Ο Κύριος σηκώνει τους πεσμένους. Έχεις πέσει ποτέ κάτω, βάλεις καμιά τούμπα, τι θα κουνήσω τώρα, δεν ξέρω τι μπορώ να κουνήσω. Ο Κύριος σηκώνει τους πεσμένους. Αλληλούια, ο Χριστός είναι ζωντανός. Αλληλούια, είναι ευλογημένο το όνομά του, το Άγιο. Και χωρίς να τα πούμε όλα με πολλές λεπτομέρειες, ήρθε επίσης για να φέρει ελευθερία στους εχμαλώτους. Άνθρωποι που είναι περιορισμένοι από καταστάσεις και δυσκολίες, που οι ίδιοι ίσως δεν θέλουν, αλλά δεν μπορούν να ξεφύγουν. Ο Χριστός έχει εξουσία να ελευθερώνει τη ζωή των ανθρώπων. Ο Χριστός έχει εξουσία. Δεν ξέρω από τι μπορεί να είσαι περιορισμένο στη ζωή σου και να πεις αυτές είναι οι συνθήκες, είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. Αν επικαλεστείς το όνομα του Κύριου, ο Χριστός είναι ζωντανός. Αυτός κάνει όλη τη διαφορά. Μπορεί να φέρει ελευθερία στους εχμαλώτους. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Όπως επίσης ανάβλεψη στους τυφλούς, και φυσική και πνευματική. Ανοίγει τα μάτια των ανθρώπων ο Χριστός. Αλληλούια. Μπορεί να φέρει θεραπεία στο σώμα. Και θεραπεύει στο σώμα ο Χριστός. Αλληλούια. Θεραπεύει στο σώμα. Είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Και αποστέλει σε ελευθερία τους τσακισμένους. Ελευθερώνει το χώρο. Το χώρο μπροστά. Μπορείς να προχωρήσεις μπροστά. Το λαμβάνετε απόψε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός. Η παρουσία του είναι εδώ. Μπορεί να κάνει τη διαφορά. Και τελικά έχει μια τελική διακήρυξη. Η τελική διακήρυξη είναι η εξής.
και να διακηρύξω τον ευπρόσδεκτο, ο Βάμβας έλεγε, του Κυρίου ενιαυτό. Τη χρονιά την ευπρόσδεκτη του Κυρίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Θεός μέσα από το χρήσμα του Ιησού έχει φέρει μια χρονιά, όχι 365 μέρες, μια εποχή πνευματική που δέχεται κάθε αμαρτωλό. Έχει φέρει τη χρονιά που ενεργεί στον οποιοδήποτε πιστέψει στον Ιησού. Όποιος πιστέψει λαμβάνει. Όποιος πιστέψει λαμβάνει. Όποιος πιστέψει λαμβάνει. Ποτέ ο Χριστός δεν είπε, πήγαινε, ήρθες εσύ να σε ευλογήσω, πήγαινε να τακτοποιήσεις τη ζωή σου, πήγαινε να μετανοήσεις, πήγαινε να αποκατασταθείς, πήγαινε να αλλάξεις εκείνο το άλλο και έλα μετά να σε αγγίξω. Ποτέ. Ο Χριστός τους άγγιξε όλους. Οι άνθρωποι πρώτα αγγίζονται από τον Κύριο και μετά αλλάζουν. Οι άνθρωποι πρώτα αγγίζονται από τον Κύριο και μετά αλλάζουν. Αυτό πρέπει να... Ο Θεός έχει ανοίξει την πόρτα του. Πρέπει να καταλάβετε τι σημαίνει το όνομα του Ιησού. Ο Θεός έχει ανοίξει την πόρτα του. Λαμβάνει οποιοσδήποτε. Είναι η χρονιά της άφεσης. Ο ευπρόσδεκτος χρόνος του Κυρίου. Ελάτε εδώ χωρίς αργύριο και χωρίς τιμή. Και ποτέ δεν ήταν χρηματικό το θέμα για να λάβεις από το Θεό. Τι πληρώναμε? Έργα. Αλλά τώρα λαμβάνεις χωρίς έργα. Λαμβάνεις διαπίστεως στον Ιησού Χριστό. Και θέλω να σας πω απόψε, και αν στεκόμαστε εδώ και διακηρύττουμε το όνομα του Κυρίου, αν ερχόμαστε να κάνουμε διακονία, είναι όχι γιατί πιστεύουμε, με μια έννοια πιστεύω, έχω πείσει το μυαλό μου, είναι γιατί γνωρίζουμε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός και πάνω του είναι όλο το χρήσμα του Θεού και ενεργεί σήμερα στη ζωή αυτών που πιστεύουν στο όνομά Του το Άγιο. Αλληλούια. Κάνει ό,τι είδους θαύματα μπορείς να φανταστείς. Θυμάμαι μια μέρα, έχετε λίγο χρόνο ακόμη, δεν σας καθυστερήσω πολύ. Θυμάμαι μια μέρα, ο Θεός έβαλε στην καρδιά μου στην εκκλησία να μιλήσω για τα όνειρα. Και το κήρυγμα ήταν από πού ήρθε το όνειρο που είδες. Και όταν έκανα το κήρυγμα είπα ότι υπάρχουν όνειρα που είναι από την ψυχή του ανθρώπου, υπάρχουν όνειρα που μπορεί να είναι από το διάβολο. Και μην μπεις κάτω από την εξουσία τους. Και υπάρχουν όνειρα που είναι από το Θεό. Πρέπει να διακρίνεις. Δεν είναι ότι είδα, άντε αμάν θα γίνει και ανάλογα. Και μερικές φορές λαμβάνεις προειδοποιήσεις, όχι ότι θα γίνει, αλλά για να προσευχηθείς να μην γίνει. Τέλος πάντων, δεν θα σας κάνω το μήνυμα τώρα. Αλλά όταν έκανα αυτό το κήρυγμα, εκείνο το καιρό είχε έρθει μια οικογένεια στο Χριστό και είχε φέρει ένα από τα παιδιά, ένας 30, αν θυμάμαι καλά. Όταν άκουσε αυτό το κήρυγμα, ήρθε μπροστά και μου είπε: θέλω να προσευχηθείς. Είπα: θέλει κανείς να προσευχηθώ για αυτόν. Και ήρθε μπροστά. Όταν ήρθε μπροστά, μου λέει: 10 χρονών, μου λέει, είδα ένα όνειρο. Σε αυτό το όνειρο είδα την κηδεία. Από εκείνη την ημέρα, ό,τι αν ζήσω, προσμένω το θάνατό μου. Παίρνω το λεωφορείο και πιστεύω ότι θα πεθάνω. Μπαίνω μες στο αυτοκίνητό μου, πιστεύω ότι θα πεθάνω. Πάω εδώ, πιστεύω ότι θα πεθάνω. Πήγα στην καινούργια δουλειά, πιστεύω ότι θα πεθάνω. Γυρίζω σπίτι μου, πιστεύω ότι θα πεθάνω. Γιατί είδα αυτό το όνειρο. Και θέλω να προσευχηθούμε, μου είπε. Και αποφασίσαμε να σταθούμε μπροστά στον Κύριο. Σταθήκαμε και επικαλεστήκαμε το όνομα του Ιησού Χριστού. Έβαλα το χέρι μου εδώ, στο στήθος του και επικαλέστηκα το όνομα του Ιησού Χριστού. Προσευχήθηκα. Γονάτισε κάτω. Έπεσε κάτω στην πραγματικότητα και μάλιστα το ένα του γόνατο προσγειώθηκε πάνω στο πόδι μου. Απόρρισα που δεν μου έσπασε τα δάχτυλα, δεν το έχω ξανανιώσει ποτέ αυτό. Πέταξε το πόδι μου πίσω. Γονάτισε κάτω και άρχισε να κλαίει. Να κλαίει. Και αυτό κράτησε μερικά λεπτά. Και μετά σηκώθηκε πάνω. Και μου λέει: ελευθερώθηκα. Γυρίζει πίσω, και αρχίζει να πηγαίνει πίσω. Η οικογένειά του τον περίμενε προς τις πίσω καρέκλες της εκκλησίας. Και καθώς γύρισε πίσω, βαπτίστηκε με το Άγιο Πνεύμα και άρχισε να μιλάει γλώσσες. Και γύρισε πίσω και πήγε εκεί και ο Κύριος με βάπτισε με το άρχισε να μιλάει γλώσσες. Τι έγινε, και άρχισε να μιλάνε. Ακούστε, ο Χριστός είναι ζωντανός. Ο Χριστός σώζει. Τι νομίζετε, ότι ήρθαμε εδώ να πούμε, ξέρεις, είμαστε καλοί άνθρωποι, ακολουθήστε μας. Αυτά όλα είναι τίποτα. Είμαστε άνθρωποι. Ανθρώπινοι, ανθρωπένοι, δεν ξέρω πώς να το πω, στον παρονομαστή του ανθρώπου όσο είσαστε εσείς και κάθε άλλος. Ο Χριστός είναι η διαφορά. Ο Χριστός ζει.
Αυτός κάνει τη διαφορά. Όπου τον επικαλεστείς με πίστη, θα έρθει με το χρήσμα του. Τι είναι χρήσμα? Η θεϊκή δόξα σε εκδήλωση μέσα στο φυσικό κόσμο. Θα έρθει το χρήσμα του Θεού, δηλαδή ο ίδιος ο Θεός, και θα σε αγγίξει στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια, είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Έχω πει αρκετά. Πιστεύω έχω πει αρκετά. Θέλετε να σηκωθούμε στην παρουσία του Θεού. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου.